Στην Ευρώπη του 14ου αιώνα, κανείς δεν ήξερε πως πλησίαζε το σκοτάδι και ο θάνατος. Πόλεις υψώνονταν πίσω από πέτρινα τείχη. Αγορές έσφιζαν από ζωή. Καμπάνες χτυπούσαν πάνω από στενά σοκάκια γεμάτα λάσπη, καπνό και φωνές. Οι άνθρωποι δούλευαν, προσεύχονταν, πιστεύοντας πως η αυριανή μέρα θα έμοιαζε με τη σημερινή. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι μέσα σε λίγα χρόνια ο κόσμος τους θα μετατρεπόταν σε έναν τόπο φόβου, αρρώστιας και θανάτου. Μία αόρατη καταστροφή είχε ήδη ξεκινήσει το ταξίδι της. Δεν ερχόταν με στρατούς, δεν ερχόταν με σημαίες, δεν ακουγόταν από μακριά όπως ένας εχθρικός στρατός. Ταξίδευε σιωπηλά, κρυμμένη σε πλοία, σε εμπορεύματα, σε υφάσματα, σε σιτηρά και σε σκοτεινές γωνιές γεμάτες αρουραίους. Από τις μακρινές εκτάσεις της Ασίας ως τις εμπορικές αρτηρίες της Μεσογείου, ο θάνατος προχωρούσε μαζί με το εμπόριο. Οι άνθρωποι δεν έβλεπαν την απειλή. Την κουβαλούσαν μόνοι τους, δίχως να το γνωρίζουν, μέσα στις ίδιες τις πόλεις τους. Στα λιμάνια της Ευρώπης, τα καράβια έφερναν πλούτο, ειδήσεις και ελπίδα. Έφερναν όμως και κάτι άλλο, κάτι που δεν μπορούσε να το σταματήσει κανένα τείχος. Στη Σικελία, στη Γένοβα, στη Βενετία, στη Μασσαλία, πλοία έδαιναν στις αποβάθρες κουβαλώντας άρρωστους ναύτες και μία μυρωδιά θανάτου. Κάποιοι ήταν ήδη νεκροί όταν έφτασαν, άλλοι πέθαιναν λίγες ώρες αργότερα. Το κακό είχε περάσει τη θάλασσα. Και τώρα η Ευρώπη βρισκόταν μπροστά σε κάτι που δεν καταλάβαινε. Στην αρχή, οι άνθρωποι μιλούσαν για έναν περίεργο πυρετό, για πόνους στο σώμα, για αδυναμία, για ένα ξαφνικό κακό που χτυπούσε γρήγορα και άφηνε πίσω του νεκρούς. Ύστερα εμφανίστηκαν τα πριξίματα, σκοτεινοί, επώδυνοι όγκοι στο λαιμό, στις μασχάλες, στη βουβονική χώρα. Το σώμα φλεγόταν από μέσα, το δέρμα άλλαζε χρώμα, το αίμα, η εμετή, η παραφροσύνη και ο τρόμος έγιναν κομμάτι της καθημερινότητας. Όσοι έβλεπαν τα σημάδια ήξεραν πως συχνά δεν υπήρχε επιστροφή. Ο θάνατος δεν αργούσε. Πολλοί πέθαιναν μέσα σε λίγες ημέρες. Μερικοί μέσα σε λιγότερο από 2. Δεν υπήρχε γιατρός που να ξέρει τι ακριβώς συνέβαινε. Δεν υπήρχε θεραπεία. Δεν υπήρχε λογική εξήγηση που να μπορεί να σταματήσει τον πανικό. Οι άνθρωποι έβλεπαν συγγενείς να αρρωσταίνουν το πρωί και να χάνονται πριν περάσει η εβδομάδα. Σπίτια που μέχρι χθες ήταν γεμάτα ζωή, τώρα βυθίζονταν στη σιωπή. Η ασθένεια έμοιαζε σχεδόν υπερφυσική, σαν τιμωρία. Οι πόλεις, πυκνοκατοικημένες και βρώμικες, έγιναν ιδανικό έδαφος για την εξάπλωση της αρρώστιας. Στενά δρομάκια, βρώμικο νερό, ζώα μέσα ή δίπλα στα σπίτια, απορρίμματα πεταμένα στους δρόμους. Η καθημερινή ζωή του Μεσαίωνα ήταν ήδη σκληρή. Τώρα γινόταν θανατηφόρα. Οι καμπάνες δεν σταματούσαν να χτυπούν. Οι νεκροφόρες περνούσαν ασταμάτητα. Ο αέρας μύριζε υγρασία, καπνό και αποσύνθεση. Κάθε πόρτα μπορούσε να κρύβει έναν άρρωστο. Κάθε βήμα στον δρόμο μπορούσε να φέρνει κάποιον πιο κοντά στο τέλος. Ο τρόμος εξαπλώθηκε πιο γρήγορα και από την ίδια την ασθένεια. Οι άνθρωποι άρχισαν να αποφεύγουν ο ένας τον άλλον. Γείτονες έκλειναν πόρτες. Οικογένειες εγκατέλειπαν τους δικούς τους. Οι πυρέτες έφευγαν από τα σπίτια των αφεντικών τους. Οι άρρωστοι έμεναν μόνοι, χωρίς νερό, χωρίς φροντίδα, χωρίς ελπίδα. Η αγάπη νικήθηκε από τον φόβο. Η κοινωνική τάξη άρχισε να διαλύεται. Όταν ο καθένας πίστευε ότι ο άλλος μπορεί να φέρει τον θάνατο, τότε ολόκληρη η ανθρώπινη ζωή άλλαζε μορφή. Οι γιατροί της εποχής προσπαθούσαν να εξηγήσουν το ακατανόητο. Μιλούσαν για δηλητηριασμένο αέρα, για κακή ευθυγράμμιση των άστρων, για θεία οργή, για αμαρτία, για αόρατα μίασματα που γέμιζαν την ατμόσφαιρα.
Χρησιμοποιούσαν βότανα, καυτηριασμούς, αιμοληψίες και προσευχές. Μα τίποτα δεν σταματούσε τον θάνατο. Οι άνθρωποι έκαιγαν αρώματα και ξύλα για να καθαρίσουν τον αέρα. Κρατούσαν φυλαχτά, έψαχναν σωτηρία εκεί όπου μπορούσαν. Όμως η Πανόλη δεν άκουγε ούτε επιστήμη ούτε πίστη. Όσο αυξάνονταν οι νεκροί, τόσο μεγάλωνε και η απόγνωση. Οι εκκλησίες γέμιζαν από ανθρώπους που ζητούσαν έλεος. Πολλοί πίστεψαν ότι είχε έρθει το τέλος του κόσμου, ότι ο Θεός τιμωρούσε την ανθρωπότητα. Πομπές μετανοίας γέμιζαν τους δρόμους. Άνθρωποι μαστίγωναν τον εαυτό τους δημόσια, ελπίζοντας πως ο πόνος θα εξαγόραζε τη σωτηρία. Ο φόβος έγινε θρησκεία από μόνος του. Κάθε καμπάνα, κάθε νεκρική ακολουθία, κάθε ψίθυρος μέσα στη νύχτα εμίσχε την αίσθηση πως η Ευρώπη είχε μπει σε μια εποχή αποκάλυψης. Οι δρόμοι άδειασαν, οι αγορές σώπασαν, τα εργαστήρια έκλεισαν. Η καθημερινή ζωή που για αιώνες έβινε ρυθμό στις πόλεις σταμάτησε απότομα. Σε πολλά μέρη οι άνθρωποι δεν τολμούσαν ούτε να αγγίξουν τους νεκρούς τους. Τα πτώματα έμεναν μέσα στα σπίτια για μέρες. Η μυρωδιά του θανάτου απλωνόταν παντού. Και όταν τελικά οι νεκροί γίνονταν πάρα πολλοί, οι παλιές τελετές εγκαταλείπονταν. Δεν υπήρχε χρόνος, δεν υπήρχε χώρος, δεν υπήρχε πια αξιοπρέπεια για όλους. Μεγάλες ομαδικές ταφές έγιναν κομμάτι της νέας πραγματικότητας. Λάκκοι ανοίγονταν βιαστικά έξω από τις πόλεις ή σε άδεια οικόπεδα μέσα σε αυτές. Άνθρωποι στιβάζονταν ο ένας δίπλα στον άλλον, χωρίς όνομα, χωρίς μνημόσυνο, χωρίς το τελευταίο αντίο. Η ατομική απώλεια χανόταν μέσα σε μία θάλασσα συλλογικού πένθους. Οι νεκροθάφτες εργάζονταν ασταμάτητα. Κάθε μέρα έμοιαζε ίδια. Κάθε νύχτα έφερνε και περισσότερα σώματα. Και η γη, σαν να μην προλάβαινε πια να κλείσει, κατάπινε γενιές ολόκληρες. Η Πανόλη δεν ξεχώριζε πλούσιους και φτωχούς. Χτυπούσε χωρικούς, εμπόρους, μοναχούς, ευγενείς και παιδιά. Όμως οι φτωχοί υπέφεραν περισσότερο. Ζούσαν σε πιο στενά και βρώμικα μέρη. Δεν μπορούσαν να φύγουν. Δεν είχαν εφόδια. Δεν είχαν προστασία. Πολλοί πλούσιοι εγκατέλειψαν τις πόλεις για να σωθούν στην ύπαιθρο. Άλλοι έκλεισαν τις πύλες των επαύλεών τους. Μα ούτε τα πλούτη, ούτε οι τίτλοι μπορούσαν να εγγυηθούν επιβίωση. Για πρώτη φορά, ο θάνατος έκανε όλη την κοινωνία να μοιάζει εύθραυστη. Στα χωριά, η εικόνα δεν ήταν καλύτερη. Η ασθένεια έφτανε αργότερα, αλλά έφτανε. Οι οικογένειες χάνονταν μέσα σε λίγες εβδομάδες. Χωράφια έμεναν ακαλλιέργητα. Ζώα περιφέρονταν χωρίς αφέντες. Οι καμινάδες σταματούσαν να καπνίζουν. Ολόκληροι οι οικισμοί άρχισαν να ερημώνουν. Κάποτε οι άνθρωποι φοβούνταν τον πόλεμο ή τον λοιμό. Τώρα φοβούνταν το ίδιο το άγγιγμα, την ανάσα, την παρουσία του άλλου. Η γη έμενε πίσω, αλλά οι άνθρωποι εξαφανίζονταν από πάνω της. Καθώς η καταστροφή μεγάλωνε, οι άνθρωποι ζητούσαν ενόχους. Σε καιρούς τρόμου, η λογική συχνά υποχωρεί και τη θέση της παίρνει η καχυποψία. Φήμες άρχισαν να εξαπλώνονται. Κάποιοι κατηγορήθηκαν ότι δηλητηρίαζαν πηγάδια ή έφερναν σκόπιμα την αρρώστια. Ο φόβος μετατράπηκε σε μίσος και το μίσος σε βία. Μειονότητες και αθώοι άνθρωποι πλήρωσαν το τίμημα της ανθρώπινης απελπισίας. Ο μαύρος θάνατος δεν κατέστρεψε μόνο σώματα. Απογύμνωσε και τη σκοτεινή πλευρά της κοινωνίας. Για όσους επέζησαν, η καθημερινότητα ήταν σχεδόν αφύσικη. Περπατούσαν σε δρόμους που κάποτε έσφιζαν από ζωή και τώρα ήταν γεμάτοι σιωπή. Μισοάδια σπίτια, κλειστά μαγαζιά, ξεχασμένα αντικείμενα. Η απουσία ήταν παντού. Καρέκλες χωρίς τους ανθρώπους τους, παιχνίδια χωρίς παιδιά, τραπέζια χωρίς οικογένειες.
Η Ευρώπη δεν θρηνούσε απλώς. Ήταν σαν να είχε χάσει τη μνήμη της, σαν να είχε ξεχάσει πώς είναι να ζεις χωρίς να φοβάσαι. Κύματα της αρρώστιας επέστρεφαν ξανά και ξανά. Κάθε φορά που οι άνθρωποι πίστευαν πως το χειρότερο είχε περάσει, νέοι θάνατοι έρχονταν να τους διαψεύσουν. Η ανασφάλεια έγινε μόνιμη κατάσταση. Καμία εποχή του χρόνου δεν έφερνε σιγουριά. Καμία πόλη δεν φαινόταν πραγματικά ασφαλής. Η Ευρώπη δεν ζούσε απλώς μια κρίση. Ζούσε μια μακρά περίοδο συλλογικού τραύματος που σημάδεψε βαθιά την ψυχή της. Οι συνέπειες ήταν τεράστιες. Με τόσο μεγάλο μέρος του πληθυσμού χαμένο, η εργασία έγινε ξαφνικά σπάνια και πολύτιμη. Χωράφια έμεναν χωρίς χέρια, αρχοντικά χωρίς υπηρέτες, εργαστήρια χωρίς μαθητευόμενους. Οι επιζώντες άρχισαν να ζητούν καλύτερους όρους, καλύτερους μισθούς, περισσότερη αξία για τον κόπο τους. Χωρίς να το ξέρουν, πολλοί από αυτούς συμμετείχαν σε μια αργή αλλά βαθιά αλλαγή. Η Πανόλη δεν σκότωσε μόνο ανθρώπους. Άρχισε να διαβρώνει και το παλιό κοινωνικό σύστημα. Οι φεουδάρχες δυσκολεύονταν να ελέγξουν έναν κόσμο που είχε αλλάξει τόσο βία. Οι εργάτες και οι αγρότες, λιγότεροι πλέον αλλά πιο αναγκαίοι, απέκτησαν νέα διαπραγματευτική δύναμη. Η κοινωνία δεν μεταμορφώθηκε σε μια νύχτα, μα οι ρογμές είχαν ήδη ανοίξει. Ο Μαύρος Θάνατος έγινε ένας από τους μεγάλους καταλύτες της ιστορίας. Μέσα από τον τρόμο και τις απώλειες, η Ευρώπη άρχισε αργά να μπαίνει σε μια νέα εποχή. Όμως η μετάβαση αυτή πληρώθηκε με ανίποτο πόνο. Στο σημείο αυτό, αν σας αρέσει το βίντεο, θα ήθελα να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι και να αφήσετε και ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο. Συνεχίζουμε. Ο θάνατος εμφανίστηκε παντού. Σε τοιχογραφίες, σε χειρόγραφα, σε κηρύγματα και λαϊκές ιστορίες. Σκελετοί, τάφοι, σύψη και η ιδέα της ανθρώπινης ματαιότητας γέμισαν το μεσαιωνικό βλέμμα. Οι άνθρωποι είχαν δει πάρα πολλά για να συνεχίσουν να βλέπουν τον κόσμο όπως πριν. Η ζωή φαινόταν πιο εύθραυστη από ποτέ, η χαρά πιο σύντομη, η ύπαρξη πιο αβέβαιη. Ολόκληρος ο πολιτισμός άρχισε να κουβαλά μέσα του τη μνήμη της μαζικής απώλειας. Κι όμως, μέσα στην απόλυτη καταστροφή, κάποιοι συνέχισαν. Κάποιοι έμειναν δίπλα στους αρρώστους. Μοναχοί, νοσοκόμοι, ιερείς, απλοί άνθρωποι που δεν έφυγαν όταν όλα γύρω τους κατέρεαν. Πολλοί από αυτούς πλήρωσαν με τη ζωή τους, μα η παρουσία τους απέδειξε πως, ακόμη και στην πιο σκοτεινή εποχή, η ανθρώπινη συμπόνια δεν εξαφανίζεται εντελώς. Μέσα σε πόλεις γεμάτες φόβο υπήρχαν ακόμη πράξεις θάρρους, μικρές, σιωπηλές, αλλά βαθιά ανθρώπινες. Όταν τελικά το χειρότερο κύμα άρχισε να υποχωρεί, η Ευρώπη δεν ήταν πια η ίδια. Πάρα πολλοί είχαν χαθεί, πάρα πολλά είχαν σπάσει. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν γαλήνη, ήταν κενό. Ένα κενό γεμάτο από ονόματα που δεν θα ακούγονταν ξανά, από σπίτια που δεν θα άνοιγαν ποτέ ξανά, από ζωές που κόπηκαν απότομα στη μέση. Η επιβίωση δεν έμοιαζε με νίκη, έμοιαζε με βάρος, με την ευθύνη να συνεχίσεις σε έναν κόσμο αγνώριστο. Οι μεταγενέστερες γενιές θυμήθηκαν εκείνα τα χρόνια σαν εποχή τρόμου. Μια εποχή όπου ο θάνατος περπατούσε ανάμεσα στους ζωντανούς και κανείς δεν ήξερε ποιος θα είναι ο επόμενος. Η μνήμη της Πανόλης έμεινε χαραγμένη σε χρονικά, σε προσευχές, σε θρύλους και σε οικογενειακές ιστορίες. Δεν ήταν απλώς μια αρρώστια του παρελθόντος. Ήταν ένα τραύμα που πέρασε από γενιά σε γενιά, ένα σκοτεινό σημάδι πάνω στην ίδια την ευρωπαϊκή ιστορία και ένα διαρκές υπενθύμισμα του πόσο γρήγορα μπορεί να καταρρεύσει ο κόσμος που θεωρούμε σταθερό. Ο Μαύρος Θάνατος δεν ήταν μόνο μια πανδημία, ήταν μια δοκιμασία της ανθρώπινης φύσης. Έδειξε πόσο εύκολα ο φόβος μπορεί να διαλύσει κοινότητες, πόσο γρήγορα η ελπίδα μπορεί να χαθεί.
αλλά και πόσο βαθιά είναι η ανάγκη του ανθρώπου να βρει νόημα μέσα στο χάος. Όσοι έζησαν εκείνη την εποχή είδαν τον κόσμο τους να βυθίζεται στο σκοτάδι. Και όμως, μέσα από τα ερείπια, η ιστορία συνέχισε, όπως συνεχίζει πάντα, με πόνο, αλλά και με επιμονή. Σήμερα, αιώνες αργότερα, ο μαύρος θάνατος παραμένει ένα από τα πιο τρομακτικά κεφάλαια της ανθρώπινης ιστορίας. Όχι μόνο για τον αριθμό των νεκρών, αλλά για αυτό που αποκάλυψε. Την ευθραυστότητα της ζωής. Την ταχύτητα με την οποία ο πολιτισμός μπορεί να λυγίσει. Τον φόβο που κρύβεται κάτω από την επιφάνεια κάθε κοινωνίας. Μα και τη δύναμη εκείνων που συνεχίζουν, ακόμη κι όταν όλα μοιάζουν χαμένα. Ο μαύρος θάνατος δεν ήταν απλώς το τέλος εκατομμυρίων ζώων. Ήταν η στιγμή που η Ευρώπη κοίταξε κατάματα την ίδια της τη θνητότητα.